Σαρακή να πάει κάπου. Όχι, εντάξει. Γεια σου, Φίλιππε μου. Τι γίνεται, ρε παιδιά. Τι γίνεται, είναι όλα ξαφνικά. Για σένα, για μας, Φίλιππε. Για μας. Σήμερα κάτι γράφει στην εκπομπή, δεν ξέρω τι γίνεται. Hi, Φίλιππε. Στον αέρα είμαστε. Σοβαρά. Δεν είμαστε καλά. Σοβαρά, κοίτα, τώρα σε βλέπει όποιος βλέπει τηλεόραση. Είσαι στον αέρα. Έχετε σπάσει την ώρα, Ρώμα. Τι γίνεται, μου κάνει κάποιος πλάκα. Μετά, ναι, τώρα με το πεις γιατί δεν είναι καλά. Μπήκες μέσα στη λογία να μας πεις κάτι. Μεν το πεις και ακούεσαι. Μετά. Γεια σου, Φίλιππε μου, φιλιά. Φύγε πριν να κάνεις άλλη ματσαράγκα. Φύγε. Δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα. Εγώ είναι ειλικρινά, έχω πάθει την πλάκα μου. Νομίζω πως ήταν καλεσμένος ο άνθρωπος και λέω, ήρθε, εντάξει. Εγώ θα τον έπηγε μέσα στο πλατό χωρίς μικρόφωνο, αλλά Βλέπω και εγώ τον Φίλιππο μπαίνει μέσα κατευθείαν. Λέω, είναι η μέρα σου. γιατί για το σπίτι μας τώρα, Βανέσα. Ευτυχώς που δεν ξεκίνησε να μας πει και τίποτα στον αέρα. Παναγία μου. Ναι, γιατί. Λέει σταματωνάκι, γιατί δεν μου το είπες, να μην ήταν διάλειμμα. Τέλος πάντων, ας επανέλθουμε στα δικά μας. Ήταν η ευχάριστη διακοπή. Μια πολλά ευχαριστή. Παναγία μου. Αχ, Θεέ μου. Εντάξει. Παιδιά, τι γίνεται. Την τύχη μέσα.